Οι έχουν κερδίσει ένα πλάγιο με τον Νταουσιάννη. Σχεδόν την τελευταία στιγμή ο Κολώνης. Κολοβός, καταπληκτική κίνηση, σηκώσει την μπάλα ψηλά. Όμως έχασε την μπάλα και τώρα Βοσκάκης, Μακράκης, πολύ καλή κίνηση. Μακράκης εκεί την τελευταία στιγμή βγαίνει. Κολώνης, θα αποσπάει την μπάλα και Καραγιαννίδης κάνει μια βαθιά παλιά. Εκεί που κινείται ο Κολοβός, περιμένει τώρα ο Καλογερόπουλος. Πάντα ο Κολοβός από τα αριστερά. Η μπαλιά όμως είναι απογοητευτική από τον Κολοβό. Χαμηλά η μπαλιά από τον παίκτη της Αγίας Ελεούσης και τώρα ο Αργοτέλης βγαίνει στην αντεπίθεση με τον Μακράκη να ανοίγει την μπάλα για τον Νταουσιάννη. Πολύ ωραίο ποδόσφαιρο βλέπουμε σε αυτά τα τελευταία 7 λεπτά τη σημερινή αναμέτρηση. Φανουράκης αλλάζει την μπάλα για τον Μακράκη, όπως έκανε κακό κοντρόλ. Βρίσκεται και ο Γιωβανίδης και παίρνει την μπάλα. Χάνει και τελικά υπάρχει φάουλ που κάνει ο Μακράκης πάνω στον αρχηγό της γήπεδούχου ομάδας της Αγίας Ελεούσης, τον Γιωβανίδη. Κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση στο σημερινό παιχνίδι. Πάνω κάτω λοιπόν η μπάλα και από τις δύο ομάδες. Στραβοράβδης τώρα από τα δεξιά. Προσπάθεια εκεί για τον Καλογερόπουλο, τον σέντρεφορο